Ρηπάκος Γιώργος, Πρόεδρος Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενός Αντιπροσωπικού Λιμενικού Σώματος. Η μειώση των προϋπολογισμών των σωμάτων που εκπροσωπούμε βαίνουν μειούμενοι εδώ και 5 χρόνια με σοβαρά προβλήματα πλέον στη λειτουργία των σωμάτων. Είναι διαφορετικό σε ένα Υπουργείο να κόβεις από το χαρτί και το μελάνι και διαφορετικό σε ένα Υπουργείο το οποίο έχει να κάνει με την ασφάλεια των πολιτών. Οι πολίτες το ξέρουν πλέον πολύ καλά ότι τα προβλήματά μας γυρίζουν μπούμεραν σε αυτούς. Άρα και η πολιτεία πότε θα το μάθει αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί όλα να τα ισοπεδώνει. Δεν μπορεί όλα να τα οριζοντιοποιώνει. Φρόντισε και κατάφερε σε μια οριζόντια διαδικασία μειώσεων να εντάξει και το δικό μας μισθολόγιο, μία αναγνωρίζοντας ούτε την ιδιαίτερη φύση της εργασίας μας, ούτε την επικινδυνότητά της, ούτε την υπερεργασία και την υπεραπασχόληση, τα ατέλειωτα νυχτερινά, αργίες εξαιρέσιμα τα οποία ποτέ δεν έχουν πληρωθεί, γιατί ποτέ δεν προβλεπόταν να πληρωθούμε, επίδομα παραμεθορίου που είμαστε οι μόνοι εργαζόμενοι που δεν παίρνουμε, και ανταυτού μας αντάμυψε με το τρίτο μνημόνιο με ένα ισοπεδωτικό τρόπο, άνισο, άδικο και εξευτελιστικό. Αν νομίζει ότι μπορούν να γυρίσουν σε εποχές που έλεγαν ότι ο ένστολος δεν πεινάει, δεν διψάει, δεν ιστάζει, είναι γελασμένοι. Μας λαιλάτισαν τα ασφαλιστικά μας ταμεία. Μας πήραν τους κόπους της ζωής μας. Πότε με τα δομημένα ομόλογα και πότε με το κούρευο. Και τώρα έρχονται από πάνω να μιλάνε για βιωσιμότητα αυτών των ταμείων, για αναλογιστικές μελέτες, για να δουν αν μπορούν να δίνουν αυτά που δικαιούμαστε, αυτά που έχουμε πληρώσει, τους κόμπους και τους αγώνες όλης μας της ζωής. Δεν θα τους επιτρέψουμε πια αυτό το κατήφορο. Δεν έχουμε πλέον τίποτα να χάσουμε και έτσι θα παλέψουμε. Και θα παλέψουμε μέχρι τέλος. Με αρχή λοιπόν την αυριανή κινητοποίηση, η απόφαση είναι για συνεχείς ένστολες κινητοποιήσεις παντού. Θα είμαστε συνεχώς σε όλες τις υπηρεσίες. Τα προβλήματα είναι τέτοια που δεν μπορούμε πλέον να κάνουμε κάτι άλλο, αλλά και η πολιτεία δεν μπορεί πλέον να κάνει όπως δεν τα βλέπει. Σας ευχαριστώ.